Πάρα πολύ ωραία. Οπότε, αυτή η ομάδα δημιουργήθηκε με σκοπό την εσωτερική αναζήτηση, είναι για 10 μήνες, αλλά ο απότερος σκοπός είναι η υλοποίηση. Είναι να μπορέσουμε να συνδεθούμε με το μελλοντικό εαυτό και μελλοντικό εαυτό όταν εννοούμε μέσα από τη σύνδεση με την αλήθεια, με τις επιθυμίες της ψυχής. Είτε το γνωρίζουμε είτε όχι, είτε συνειδητά είτε ασυνείδητα, κάθε μέρα υλοποιούμε. Και υλοποιούμε είτε μέσα από τους φόβους, είτε μέσα από τις επιθυμίες. Οπότε σε αυτό το ταξίδι των 10 μηνών πάντα λέμε τι επιτρέπω και τι επιλέγω σε αυτή τη διαδρομή, ποιες είναι αυτές οι αλλαγές που επιθυμώ έτσι ώστε να δημιουργήσω το μελλοντικό μου εαυτό. Οπότε μέσα στο μήνα γίνονται συναντήσεις, διαλογισμοί και μία από αυτές τις συναντήσεις θα είναι και με έναν καλεσμένο που μέσα από τη δική του εμπειρία και βιώματα μπόρεσε να υλοποιήσει ένα από τα μεγαλύτερα όνειρα. Γι' αυτό και με πολύ μεγάλη χαρά σήμερα σας παρουσιάζω την Κρίστη Κοστάρα, ένα χαρισματικό άνθρωπο θα έλεγα. Πέρα από το ότι είναι ένας άνθρωπος με πηγαίο χιούμορ, αν την παρακολουθήσετε είτε μέσα στο Facebook είτε μέσα από τη σελίδα θα δείτε, θα καταλάβετε τι εννοώ. Αλλά είναι ένας άνθρωπος με πολύ μεγάλη αγάπη, με βαθιά ενσυναίσθηση, θα έλεγα με πολύ νιάξιμο για τον άνθρωπο. Είτε είναι έφηβος είτε είναι ενήλικας, πάρα πολύ αγάπη. Βοηθάει τους ανθρώπους να βρουν αυτό το μονοπάτι προς το επάγγελμα, με το επάγγελμα όμως με ποια έννοια, όχι μόνο με την έννοια του βιοπορισμού, αλλά μέσα από την έκφραση, την πηγαία έκφραση της χαράς, της αυθεντικότητας. Προτού δώσω το λόγο στην Κρίστη, να πω το δικό μου, έτσι, τη δική μου εμπειρία. Και η δική μου εμπειρία ξεκίνησε πριν από 2 χρόνια περίπου, όταν γνώρισα την Κρίστη. Ήθελα πάρα πολύ μέσα από τη σκέψη του να συνδεθώ με έναν άνθρωπο σε σχέση με τα παιδιά μου, με την κόρη μου, που ήθελε και αυτή σε κάποια περίοδο να δει τι θα κάνει. Είχε αυτούς τους προβληματισμούς γενικότερα με το τι να επιλέξω, τι να κάνω. Και ξέρετε όλα αυτούς τους παράγοντες που αποπροσανατολίζουν λίγο τους εφήβους, θα μας τα πει η Κρίστη βέβαια καλύτερα στην πορεία. Οπότε αποφάσισα, έψαχνα μάλλον να βρω έναν άνθρωπο, αλλά έναν άνθρωπο τον οποίο να έχει μια άλλη προσέγγιση. Ήθελα έναν άνθρωπο να είναι λίγο έξω από τα κουτάκια, έτσι, έξω από όλα αυτά που μας έχουν μάθει. Οπότε ήρθε στο δρόμο μου, έτσι, το μονοπάτι αυτό, η αγαπημένη μου Κρίστη, που θα δώσω τώρα το λόγο στην Κρίστη να μας πει, να ξεκινήσει να μας λέει γενικότερα πώς αποφάσισε να ακολουθήσει αυτό το μονοπάτι. Ποιες είναι αυτές οι εμπειρίες. Έτσι να γνωρίσουμε καλύτερα την Κρίστη. Καλησπέρα και από μένα, αγαπημένη μου Μαρίνα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι μεγάλη μου χαρά να είμαι ανάμεσα στην ομάδα που έχεις δημιουργήσει μέσα από τη δική σου αγάπη για αυτό που έχεις κάνει. Σας ευχαριστώ όλους και όλες που είστε εδώ να συζητήσουμε. Θα χαρώ έτσι να είναι συζήτηση, να μην σας πάρω μονότερμα, αν υπάρχουν ερωτήσεις, απορίες, οτιδήποτε. Σε εκτιμώ, Μαρίνα μου, πάρα πολύ και σαν άνθρωπο και σαν επαγγελματία. Με έχεις βοηθήσει και προσωπικά και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχεις ένα μοναδικό χάρισμα να... έχεις πάρα πολύ υπομονή, θέλω να το πω αυτό. Πάρα πολύ υπομονή. Τόση υπομονή σε άνθρωπο δεν ξέρω αν έχω ξαναδεί. Πάρα πολύ κατανόηση και πάρα πολύ νιάξιμο για τον άνθρωπο αντίστοιχα κι εσύ. Και εσύ ζεις τον πλή σου. Και το bliss μας, η εργασιακή μας ευημερία είναι ουσιαστικά. Έτσι, Bliss σημαίνει ευδαιμονία. Ευδαιμονία είναι το να τα έχουμε καλά με τους δαίμονές μας. Οι δαίμονες στα αρχαία ήταν κάτι θετικό. Ήταν οι θεϊκές δυνάμεις που μας συνδράμουν. Εγώ αυτό θέλω να κάνω και θα σας το εξηγήσω πολύ απλά και πρακτικά και υγιεινά τι είναι αυτό το πράγμα. Μην θεωρούμε ότι είναι κάτι για λίγους ή έξω από εμάς ή μακριά από εμάς ή ανέφικτο. Γιατί το ξέρεις κι εσύ, η βασίλισσα της υλοποίησης, ότι για να υλοποιήσουμε κάτι πρώτα πρέπει να πιστέψουμε ότι γίνεται να υλοποιηθεί. Έτσι. όμως βέβαια. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό να σας απλουστεύσω την έννοια του bliss, πρακτικά όμως και ρεαλιστικά, όχι για να το κάνω πιο εύπεπτο, αλλά γιατί έτσι είναι
γιατί η υλοποίηση ξεκινάει από τη στιγμή που πιστεύουμε ή αφήνουμε ανοιχτό το ενδεχόμενο ότι αν γίνεται, και αν γίνεται, γιατί να μην το ζήσουμε. Το bliss λοιπόν είναι το να κάνω αυτό που αγαπώ και μου ταιριάζει, δηλαδή μπορώ να εκφράζω τον εαυτό μου μέσα από αυτό που κάνω, κάτω από τις κατάλληλες συνθήκες για έναν σκοπό που με εμπνέει, να βρίσκω και νόημα. Λοιπόν, η ευδαιμονία, το bliss, οι τρεις δυνάμεις μας, για να πω ότι ένα επάγγελμα πότε μου ταιριάζει, όταν μπορεί να εκφράζει τις τρεις δυνάμεις μου. Τι μπορώ, ποια είμαι ή ποιος είμαι και τι θέλω. Αυτό που παρατήρησα εγώ μέσα από τη δική μου εργασιακή εμπειρία είναι ότι αυτές οι δυνάμεις μας σκορπάνε. Εγώ να πω ότι προέρχομαι από το HR, το ανθρώπινο δυναμικό. Δούλευα και δουλεύω με εταιρείες, αλλά ως εξωτερικός συνεργάτης. Ήμουνα κυρίως στην επιλογή προσωπικού. Έχω δει εκατομμύρια βιογραφικά, χωρίς υπερβολή. Και κάθε φορά ήμουν στο φυσικό αέριο 11 χρόνια recruiter. Και Μαρίνα και σε όλους τους υπόλοιπους, απλά επειδή σε γνώρισα εσένα απευθύνομαι, σας το ορκίζομαι ότι κάθε φορά που ερχόταν ένα βιογραφικό σε μια εταιρεία 300 ατόμων και πάρα πολλών θέσεων, αλλά εγώ δεν μπορούσα να το κρατήσω στα υπόψη για κάποια άλλη θέση, που μιλάμε τώρα ότι ήταν μια εταιρεία που, ας πούμε, αν έψαχνα μηχανικό, αλλά μου στέλνει κάποιο βιογραφικό, το οποίο ήταν για το λογιστήριο, δεν το πετούσα, το κρατούσα στα υπόψη και έλεγα αυτόν τον άνθρωπο θα τον έχω στα υπόψη αν προκύψει ανάγκη εκεί. Υπήρχαν βιογραφικά που δεν μπορούσα να τα κρατήσω στα υπόψη. Και κάθε φορά που πατούσα αυτό το χ να κλείσει το αρχείο, εμένα πονούσε η ψυχή μου. Ένα από τα Αλήθεια. ερωτήματα, μπράβο, ακριβώ με τα βιογραφικά, θα ήθελα να σε ρωτήσω γι' αυτό, μια που τώρα θέτεις και το συζητάς αυτή τη στιγμή, να σε Ναι. ρωτήσω γιατί, ποιο είναι αυτό με τα βιογραφικά που πάρα πολλοί κόσμος λέει, μα στέλνω βιογραφικά, στέλνω και δεν με Μμ. παίρνουν στην εργασία. Τι Ωραία. γίνεται εδώ, Εδώ γιατί, γίνεται, εδώ γίνεται εκπαίδευση, πρέπει να γίνει για την έτσι αναζήτηση ακριβώς. εργασίας. Να πω αρχικά ότι ως recruiter, για την άνθρωπος που δουλεύω στην επιλογή προσωπικού, πάντα λέω ότι είμαστε μαζί με τον άνθρωπο που ψάχνει, είμαστε μαζί, δεν είμαστε απέναντι. Αν και ξέρω ότι υπάρχουν πολλοί εκεί έξω, οι παλιότερα περισσότεροι, που δεν είχαν πολύ καλό τρόπο και δεν έχουν πολύ καλό τρόπο απέναντι στους υποψήφιους, αλλά εγώ θα μιλήσω για μένα. Εντάξει, αφού εγώ είμαι εδώ, θα μιλήσω για το πώς το προσεγγίζω εγώ. Και όσο θέλεις εσύ να βρεις δουλειά, τόσο θέλω εγώ να βρω εσένα που κάνεις για τη θέση. Αυτή είναι η δουλειά μου, να βρω εσένα. Άρα, να συνεργαστούμε, παιδιά. Επίσης, η λογική ότι στέλνω 100, δηλαδή ακούω και έχω ακούσει πάρα πολύ συχνά, έχω στείλει 100 βιογραφικά, δεν με έχουν πάρει ούτε ένα τηλέφωνο. Πού τα στείλαμε τα βιογραφικά? Με ρωτάνε, ποιο είναι το καλύτερο βιογραφικό? Το καλύτερο βιογραφικό είναι αυτό που ταιριάζει στη θέση που θέλω να καλύψω. Μπορεί να είσαι ο πιο υπέροχος άνθρωπος, ο καλύτερος άνθρωπος του κόσμου. Αν όμως δεν έχεις τα εφόδια που ζητάω εγώ για να μπορέσεις να καλύψεις τη θέση που θέλω εγώ να καλύψω, δεν θα σε καλέσω για συνέντευξη. Δεν σε κρίνω ως άνθρωπο. Βλέπω, ας πούμε, πώς λέμε ρε παιδί μου, θέλω ένα ζευγάρι παπούτσια, 39 νούμερο, για τρέξιμο. Όσο φανταστικές και να είναι οι γόβες που θα δω, θα βγω για ψώνια, δεν θα τις πάρω, όχι γιατί δεν είναι ωραίες οι γόβες, γιατί δεν χρειάζομαι γόβες, αθλητικά χρειάζομαι. Οπότε, αυτό είναι το σωστό βιογραφικό. Και επίση να πω ότι πρέπει να είναι πολύ στοχευμένη η αναζήτηση εργασίας. Είναι με μαθηματική ακρίβεια πρέπει να την κάνουμε. Δεν μας μαθαίνουν πώς να το κάνουμε. Το βιογραφικό μας πολλές φορές δεν είναι σωστά στημένο. Θέλει να επενδύσουμε στο περιεχόμενο, στο να το στήσουμε σωστά, να παρουσιάσουμε σωστά τον εαυτό μας. Και μετά να το στέλνουμε στοχευμένα. Εγώ όταν έψαχνα δουλειά, και δεν μιλάω εκ του ασφαλούς, γιατί όταν έψαχνα δουλειά στο HR, στο ανθρώπινο δυναμικό, προπολεμικά, το 2005, που δεν ξέραμε καν στην Ελλάδα τι είναι αυτό. Οπότε δεν μπορεί να. Όταν μου λέει κάποιο ότι ένα επάγγελμα δεν έχει μέλλον ή δεν έχει ζήτηση, λέω παιδιά, όχι σε μένα. Γιατί εγώ Έτσι. έζησα ακριβώς αυτό το πράγμα, γιατί το ήθελα όμως. Έτσι. Δηλαδή, εγώ αυτό ήθελα και δεν με ένοιαζε τι μου λέγανε αν έχει ζήτηση ή μέλλον. Εγώ ήξερα ότι θέλω να ασχοληθώ με τον άνθρωπο μέσα σε μια εταιρεία. Οπότε, είχα στείλει μία χρονιά 2 βιογραφικά. 2. Ένα χρόνο μετά, που δεν ήξερα καν που το είχα στείλει, γιατί ήταν μια ανώνυμη αγγελία που έλεγε Πολυεθνική ζητάει βιογραφικά για τα τάδε τμήματα, με πήραν από το φυσικό αέριο για το HR. Ένα χρόνο μετά, 2 βιογραφικά είχα στείλει όλα και όλα. Πήγα, πέρασα συνεντεύξεις και τελικά πήρα τη θέση. Οπότε ξέρω πάρα πολύ καλά πώς είναι το να μην βρεις πολλές αγγελίες, το να θέλεις πάρα πολύ να κάνεις κάτι και να μην βρίσκεις άμεσα,
Όμως κανένας δεν είπε ότι είναι μια εύκολη, μαγική διαδικασία που κάνουμε ένα τσακ και επειδή βρήκαμε τι θέλουμε και τι αγαπάμε, θα ανοίξουν οι ουρανοί και θα βρέχει δουλειές. Όχι. Αλλά επειδή η αναζήτηση εργασίας είναι πολύ ψυχοφθόρα διαδικασία, θυμάμαι όλα τα άκυρα που έχω φάει. Θυμάμαι όλη την απογοήτευση, όλη την απόρριψη που ένιωθα. Κυρίως Αθήνα έψαχνα δουλειά, γιατί η Θεσσαλονίκη ήταν με τον ντουφέκι εταιρείες που να είχαν HR το καιρό εκείνο. Έτσι. Έχω αλλάξει σε σταθμούς τρένων για να πάω σε συνέντευξη. Έχω αλωνίσει την Αθήνα μόνη μου, χωρίς μεταφορικό μέσο δικό μου. Έχω πάει από Βούλα, Άγιο Στέφανο, που όποιος ξέρει από Αθήνα είναι από τη μία άκρη της γης στην άλλη. Έχω πάει με βαλίτσα σε ξενοδοχείο και την έχω αφήσει για να συμμετέχω Δηλαδή, θέλω να πω ότι αν ένας άνθρωπος έχει ταλαιπωρηθεί στην αναζήτηση εργασίας, είμαι εγώ. Αλλά είχα πολύ πείσμα. Και αυτό ήταν που κράτησα υπόψη και λέω, επειδή ήξερα τι ήθελα και το ήθελα με όλη μου την καρδιά, λέω αυτό θέλω να το δώσω και σε άλλους ανθρώπους. Είναι αλλιώς να προσπαθώ για κάτι που δεν το πολύ θέλω, δεν με πολύ εκφράζει, απλά για να βιοποριστώ, και είναι αλλιώς να πω ότι εγώ αυτό το γουστάρω. Με αυτό θέλω να ασχοληθώ. Πέφτεις, ξανασηκώνεσαι, πέφτεις, ξανασηκώνεσαι. Οπότε για να επανέλθω σε αυτό, λίγα βιογραφικά στοχευμένα αυξάνουν πολύ περισσότερο τις πιθανότητες να βρούμε δουλειά, παρά να στέλνουμε παντού και να βιώνουμε απόρριψη χωρίς κανένα λόγο. Και ως recruiter, να πω ότι πολλές φορές με πολύ αγάπη θέλω να πάρω τον άνθρωπο και να το ρωτήσω, σε παρακαλώ μάτια μου, πες μου γιατί μου έστειλε το βιογραφικό σου, πού κολλάει στη θέση που εγώ θέλω να κρατήσω. Οπότε στέλνουν, θέλεις να πεις βιογραφικά, τα οποία δεν έχουν να κάνουν με τη θέση, δεν είναι συγκεκριμένα. Απλά στέλνουν ένα βιογραφικό. Πρέπει να είναι πολύ κατά. Οπότε είναι ένας λόγος ο οποίος δεν γίνονται. Άρα χρειάζεται προσοχή στο βιογραφικό, στο ακριβώς αυτό που ζητάνε και το πού το στέλνω. Έτσι είναι. Δηλαδή, είναι σημαντικός παράγοντας αυτός. Μπράβο. Αν μια αγγελία λέει, γιατί μου έχει τύχει, ας πούμε, να θέλω μηχανικό και μου έχει στείλει άνθρωπος ο οποίος είναι σεφ. Καταλαβαίνω την ανάγκη για βιοπορισμό και εγώ την έχω και την είχα πάντα, αλλά δεν βοηθάμε τον εαυτό μας και μπαίνουμε σε μια διαδικασία ενός φαύλου, γιατί η αναζήτηση εργασίας θέλει γερό στο μάχη, έτσι. Και το να στέλνω βιογραφικό και να μην μου απαντάνε, τζάμπα βάζω τον εαυτό μου σε διαδικασία απόρριψης όταν το βιογραφικό μου δεν ταιριάζει. Ναι, αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο που αναφέρεις. Ναι. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω εδώ κάτι τώρα, μια που ανέφερες προηγουμένως. Είναι οι άνθρωποι οι οποίοι είπες, ξέρω τι θέλω, το θέλω πάρα πολύ, δεν με σταματάει τίποτα, έχω όλο αυτό το κίνητρο. Πάμε λίγο όμως να δούμε τους ανθρώπους αυτούς που δεν ξέρουν. Βέβαια. Οι οποίοι άνθρωποι υπάρχουν δύο, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο, έτσι το έχω λίγο στο νου μου, ότι είτε δεν ξέρω τι θέλω, έτσι, αυτή τη στιγμή, είτε είμαι σε μια εργασία, παραδείγματος χάρη, που ήδη κάνω τώρα και θέλω να αλλάξω και την εργασία. Τι κάνω? Οπότε έρχομαι σε σένα και θέλω να με βοηθήσεις, γιατί εγώ δεν ξέρω τι θέλω. Πραγματικά δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα. Δεν μιλάμε τώρα για εφήβους, μιλάμε για ενήλικες, έτσι. Ναι, οπότε βέβαια, δεν ξέρω τι κάνω. Θέλω να μας πεις λίγο αυτά τα βήματα, κάποιος που θα έρθει σε σένα και θα του πεις τι ακριβώς γίνεται, πώς είναι αυτή η διαδικασία, πώς να τα ξεκαθαρίσουμε λίγο στο μυαλό μας, θέλω, Κρίστη. Και εδώ να πω ότι αυτό ακριβώς είναι που, βλέποντας ως recruiter τα βιογραφικά που έκλαιγα, λέω πρέπει να βρω, η ανάγκη μου να κάνω τον πλήση δεν ήταν επαγγελματική, ήταν υπαρξιακή. Λέω θέλω να βρω έναν τρόπο να βοηθήσω τους ανθρώπους να βρούνε ποιοι είναι και τι τους ταιριάζει. Όπως ήμουν τυχερή και το βρήκα εγώ και μου έδωσε τόση δύναμη, έτσι μπορούμε να τα καταφέρουμε. Οπότε, είναι πολύ ok αν κάποιος δεν ξέρει ποιος είναι και τι του ταιριάζει, να αντικαταστήσουμε λίγο την ερώτηση του τι θέλω, η οποία είναι φοβερά αγχωτική και φοβερά αποδυναμωτική. Αντιπροτείνω δύο πράγματα, να ενεργοποιήσουμε την ερώτηση τι με συγκινεί, τι κινεί συναισθήματα μέσα μου. Εμένα, ας πούμε, με κινούσε συναισθήματα μέσα μου, έως και τσατίλα κάθε φορά που έβλεπα ένα βιογραφικό. Τσατίλα με την έννοια για το όλο σύστημα που μας οδηγεί από αλλού. Άλλο σπούδασα, άλλο θέλω, άλλο τσίτωνα, δηλαδή με άγγιζε. Το να με συγκινεί κάτι δεν σημαίνει ότι πρέπει να μπουρκώσω, αλλά ότι, ρε παιδί μου, εμένα δεν με αφήνει αδιάφορη αυτό που βλέπω να συμβαίνει εκεί έξω. Και σίγουρα για κάτι που δεν μας αφήνει αδιάφορους και αδιάφορες εκεί έξω, σίγουρα κάτι μπορούμε να κάνουμε μέσα από τα ταλέντα μας γι' αυτό. Για ένα πράγμα, όχι για όλα. Ενδεχομένως, γιατί θα μου πεις με τόσα που γίνονται εκεί έξω, πολλά μπορεί να μας τσιτώνουν και να μας συγκινούν. Βέβαια. Αλλά μπορούμε να παρατηρήσουμε, κάποια μπορεί να τραβάνε παραπάνω την προσοχή μας.
Έτσι. Οπότε η ερώτηση που μπορούμε να ενεργοποιήσουμε και χωρίς πίεση, να περιμένουμε το μέσα μας να μας δώσει απάντηση, παρατηρώντας και κάνοντας, δίνοντας χώρο και ακούγοντας, στρέφοντας την προσοχή μας εκεί, είναι τι με συγκινεί. Το τι θέλω εγώ, μόνο που το ακούς, φύγεται το στομάχι μου. Πάρα πολύ ωραία. Άρα τι με Δεν γίνεται να συγκινεί. απαντήσουμε στο τι θέλω, γιατί είναι τόσο πολλά αυτά που είναι εκεί έξω, που εντάξει, ξέρω εγώ τι θέλω. Δεν ξέρω τι θέλω, τα έχω δοκιμάσει όλα, αλλά μπορώ να ξέρω τι με συγκινεί. Πάρα πολύ ωραίο, Όταν- γιατί υπάρχει μια πενοχοποίηση εδώ τώρα σε αυτό, Μπράβο, ναι. Γιατί ναι. αισθάνομαι και ότι για να μην ξέρω, αλλά κάτι δεν πάει και καλά. Δεν Ναι, ισχύει αυτό. όχι. Εννοείται, Είναι χρειάζεται. απόλυτα φυσιολογικό. Πάρα Γιατί πολύ ωραία. τι θέλω έχει να κάνει και με εξωτερικά ερεθίσματα. Και εννοείται Βέβαια. ότι δεν μας κάνει μια ζωή για να πάρουμε όλα τα ερεθίσματα. Το τι με συγκινεί είναι πάντα εκεί. Και, Πάντα. και αυτό κάθε φορά αλλάζει, δεν αλλάζει, Κρίστη. Δηλαδή το τι με συγκινεί αλλάζει κατά περιόδους. Δηλαδή Δεν κάποιος που θέλει να ξέρω. αλλάξει μια εργασία και είναι σε μια εργασία που μπορεί τότε πριν κάποια χρόνια να ήταν OK αυτό. Μετά από ένα διάστημα μπορεί να μην το συγκινεί και να θέλει να Λοιπόν, αλλάξει. να σου πω, πολύ Ναι. ωραία. Φυσικά και μπορούμε να αλλάζουμε. Το τι με συγκινεί το νιώθω λίγο πυρήνα μας. Νομίζω ότι ερχόμαστε με μια αποστολή. Είναι το νόημα, είναι ο σκοπός. Είναι δηλαδή στα τρία συστατικά του Bliss, αντικείμενο, συνθήκες, νόημα. Εγώ νομίζω από πάντα με συγκινούσε άνθρωπος και εργασία. Από μικρή θυμάμαι να λέω στους φίλους μου για τα ταλέντα τους, το τι θα μπορούσαν να κάνουν. Δεν μου ήταν συνειδητό τότε. Αυτό με συγκινεί σταθερά. Όμως κάθε φορά θέλω να το υπηρετώ με διαφορετικό τρόπο. Πάρα πολύ ωραία. Εγώ θέλω Ναι. εδώ τώρα, επειδή και το θέμα της συνάντησης της ομάδας του Κβαντικού Άλματος για τον Μάρτιο ήταν ο χρόνος. Ήταν Μμμ. ο χρόνος και η επιβίωση. Μμμ. Οπότε έτσι θέλω να σε ρωτήσω. Ακούμε πολλές φορές που λένε έχω μεγαλώσει τώρα πια. Πού να υλοποιήσω αυτό που θέλω. Μα Μμμ. έχω μεγαλώσει. Πού να αλλάξω εργασία τώρα. Είμαι σε μια ηλικία που δεν θα με πάρει κανένας. Μμμ. Οπότε προβληματίζει πάρα πολύ κόσμο η ηλικία, ο χρόνος. Ποια είναι η Ναι. προσέγγιση σου, τι Η πιστεύεις εσύ πάνω σε προσέγγιση μου αυτό. είναι αυτό το κλισέ, αλλά το πιστεύω ότι ποτέ δεν είναι αργά. Μμμ. Επίσης να πω ότι δεν μπορώ να εγγυηθώ σε κανέναν για το τι θα γίνει. Μπορώ να εγγυηθώ ότι αξίζει να προσπαθήσουμε όμως. Ο καιρός θα περάσει, είτε γκρινιάζουμε είτε δράσουμε. Είναι πιο πιθανό να φέρουμε ένα επιθυμητό αποτέλεσμα αν δράσουμε. Που καταλαβαίνω και τον προβληματισμό, αλλά ο προβληματισμός δεν θα φύγει αν τον σκέφτομαι. Ο προβληματισμός θα φύγει μόνο αν δοκιμάσω και τότε θα μπορώ να πω ότι παιδιά εγώ δοκίμασα, δεν γίνεται τίποτα. Ή δοκίμασα και τα κατάφερα. Που συνήθως το δεύτερο γίνεται, αν κάνουμε τις απαραίτητες ενέργειες. Και επίσης να πω ότι είμαστε σε μια πολύ καλή συγκυρία που οι εργοδότες έχουμε αντιληφθεί ότι προτιμάμε την old school γενιά εργαζομένων. Old school γενιά. Μμ. Ναι, Εξήγησέ το γιατί, μας λίγο αυτό. ναι, γιατί υπάρχει ένα εργασιακό ήθος που λίγο τώρα έχει χαθεί από τον εργαζόμενο. Δηλαδή, τα νέα παιδιά έχουν άλλα θετικά, αλλά έχουν πάρα πολύ κινητικότητα και εμείς θέλουμε σταθερές συνεργασίες. Οπότε ένα πλεονέκτημα ενός ανθρώπου 40 και άνω είναι ότι εγώ ως εργοδότης, ως recruiter τέλος πάντων, είμαι ήσυχη ότι εσύ θες πλέον κάτι σταθερό. Δεν θες να έρθεις και να φύγεις. Στο νέο παιδί Okay. που είναι και φυσιολογικό και πάλι θα το προτιμήσω για διαφορετικούς λόγους και σε άλλους ρόλους. Σε ένα νέο παιδί ξέρω ότι σε 2-3 χρόνια θα μου φύγει. Και καλά θα κάνει να εξελιχθεί. Όμως οι μεγαλύτεροι σε ηλικία έχουμε το πλεονέκτημα ότι μπορούμε να υποσχεθούμε μακροχρόνια σταθερή συνεργασία εφόσον όλα πάνε καλά. Επίσης μπορούμε να αναλάβουμε πιο υπεύθυνους ρόλους. Γιατί όσα ταλέντα και αν έχει ένας άνθρωπος, δεν γίνεται με τίποτα να ξεκινήσουμε από managers. Έτσι, δεν πρέπει. Και εδώ να μην πέφτουμε σε αυτή την παγίδα. Γιατί με τις startups που γίνεται χαμός και δίνουμε τίτλους operations manager, IT manager, people manager, δεν ξέρω κι εγώ τι, τα και με τα παιδιά. Δεν γίνεται να... Εγώ που δουλεύω πολλά χρόνια, πάνω από 20, στο ανθρώπινο δυναμικό και, έχω, και ως σύμβουλος και ως HR και αν έχω διαχειριστεί ανθρώπους σε όλα τα επίπεδα θέσεων, ακόμα δυσκολεύομαι. Πώς θα πω σε ένα παιδί χωρίς εμπειρία, κάνω το σωστά. Θα το κάνω να νιώσει ανεπαρκές πριν την ώρα του. Θέλει προσοχή. Οπότε, τα νέα παιδιά να χτίζουν βήμα-βήμα
την πορεία τους για να πατάνε γερά, να έχουμε επίγνωση του που στεκόμαστε, για να μπορούμε να υπηρετήσουμε σωστά το ρόλο μας. Και οι μεγαλύτεροι πιστεύω ότι με την εμπειρία που έχουμε μπορούμε πιο εύκολα να καλύψουμε πιο υπεύθυνες θέσεις. Έτσι, γιατί η εμπειρία είναι πολύτιμη. Είναι πολύτιμη. Και εγώ για μένα σε καμία περίπτωση δεν μπορούσα να κάνω αυτά που κάνω τώρα όταν ξεκίνησα. Και είναι οκ. Βέβαια. Και αυτό είναι το όμορφο. Να Βέβαια, βέβαια. εξελισσόμαστε. Έτσι ακριβώς. Κρίστη μου, εδώ γράφει Ναι. η Βασιλική, αν ο διευθυντής τους δώσει δικαιώματα διευθυντή. Εξαρτάται. Εξαρτάται είναι, απλά εγώ θα πω εμπειρικά, ότι θεωρώ ότι διευθυντικός ρόλος μπορεί να κάψει ένα παιδί χωρίς εμπειρία. Οκ. Ναι, γιατί εξαρτάται διευθυντικό με διευθυντικό ρόλο. Δηλαδή, από ένα διευθυντικό ρόλο όμως, περιμένω σίγουρα να μου διαχειριστεί ανθρώπους. Πώς καλέ θα μου διαχειριστεί ένα παιδί ανθρώπους, που τώρα ξεκινάει και προσπαθεί να καταλάβει τον εαυτό του εργασιακά. Γιατί να του το κάνω αυτό το πράγμα. Και τι θα το κάνω, τι θα κάνω, θα του τροφοδοτώ το μοτίβο του να νιώθει ανεπαρκές. Αλλά είναι σχετικά. Αν κάποιος χρειάζεται κάτι, το δούμε, γιατί κάθε περίπτωση είναι μοναδική, έτσι. Απλά λέω μια γενική εικόνα σήμερα. Δεν μπορώ να πω ότι αυτό που λέω σήμερα ισχύει για όλους και για όλες τις περιπτώσεις. Απλά έτσι κάποιες γενικές διαπιστώσεις που έχω κάνει μέσα από την εμπειρία μου, θεωρώ ότι πρέπει να έχουμε την υπομονή να χτίζουμε βήμα-βήμα την επαγγελματική μας πορεία. Και όσον αφορά το bliss, το οποίο το θεωρώ την απόλυτη ευθύνη απέναντι στον εαυτό μας και στην κοινωνία, αν έχουμε αυτό το αίσθημα ευθύνης, δεν θα κάνουμε χαζά. Εγώ αν έρθει απέναντί μου ένας άνθρωπος, θέλω να μπορώ να τον κοιτάω στα μάτια και να νιώθω ήσυχη ότι πραγματικά μπορώ να τον βοηθήσω χωρίς να του υπόσχομαι φούμαρα. Άρα το bliss, άσχετα όποιο και αν είναι του καθενός, μας ζητάει ένα εξελικτικό άλμα. Μια και λέμε για εκβατικό άλμα, Έτσι. το bliss το λατρεύω, γιατί είναι η δυναμική που μας εξελίσσει και ως επαγγελματίες και ως ανθρώπους και το απαιτεί κιόλας από εμάς. Και γι' αυτό θέλει υπομονή. Είναι αυτό που χτίζεται βήμα-βήμα, γιατί εμένα δεν θα μου φέρει τη συνεργασία ή τον άνθρωπο που δεν μπορώ να διαχειριστώ, γιατί δεν έχω ακόμα την ετοιμότητα. Και είναι μαγικό να έχουμε εμπιστοσύνη σε αυτή τη διαδικασία, σε αυτή την πορεία, να εξελισσόμαστε ως άνθρωποι, να χτίζουμε ποιότητες, να εμπλουτίζουμε τις εμπειρίες μας, να έχουμε ήθος και θα έρχονται όλα σιγά σιγά. Ξέρει αυτό πότε να μας φέρει τι. Να πω ότι τον κλείστο κάνω 10 χρόνια κοντά στη αστεία. Φέτος δηλαδή κλείνω 10 χρόνια. Πάντα υπήρχαν παιδιά με ιδιαιτερότητες. Πάντα υπήρχαν παιδιά στο φάσμα, πάντα υπήρχαν παιδιά με σύνδρομο Down, πάντα. Φέτος είναι η πρώτη φορά που μου έρχονται κατά κόρο, από πέρυσι που μου έρχονται κατά κόρο αυτά τα παιδιά. Γιατί τώρα μπορώ πραγματικά να τα βοηθήσω. Ακριβώς, έτσι ακριβώς είναι. Κρίστη μου, πότε Ναι. ξεκινάει, πότε ένα παιδί μπορεί να ξεκινήσει αυτό που λέμε τον επαγγελματικό προσανατολισμό? Ένα παιδί από τα 12 Πότε? και οι υπόλοιποι Από έως τα τα, 112. από 12 χρονών μπορεί να ξεκινήσει, ναι. Ναι. Οπότε, Αναπτυξιακά, συγγνώμη, ναι, το παιδί αρχίζει να έχει την ανησυχία, η κοινωνία και εγώ, το επάγγελμα και εγώ, από τα 10 και μετά. Γι' αυτό να πω ότι δεν έχει και κανένα νόημα πιο μικρά να τα ρωτάμε τι θέλουν να γίνουν. Δεν έχουν ιδέα τι εννοούμε. Μπορεί, ας πούμε, να πούνε και να αναπαράγουν πραγματάκια που έχουν ακούσει, αλλά αναπτυξιακά δεν έχουν ακόμα αυτή την ανησυχία η σχέση μου με την κοινωνία, που αυτό είναι το επάγγελμα, έτσι. Αλλά από 12 χρονών και πάνω μπορούμε να κάνουμε το τεστ επαγγελματικού προσανατολισμού βάσει της ανάγκης που έχει κάθε παιδί. Επειδή βλέπουμε μια πολύ μεγάλη, όπως θυμάσαι, ανάλυση προσωπικότητας, βέβαια, βέβαια. πάρα πολλά στοιχεία. Δεν Μπορείς βλέπουμε... να μας πεις και λίγο, για να μας αναλύσεις λίγο και εδώ ακριβώς, τι βλέπει κάποιος όταν έρχεται? Δηλαδή θα έρθει ένα παιδί. Ένα παιδί θεωρείς ότι είναι καλό να γνωρίζει από πριν, γιατί υπάρχει και λίγο αυτό το σύστημα τώρα που σε βάζει σε καλούπια, λίγο πολύ, έτσι. Κοίταξε, Μαρίνα, να σου πω κάτι. Δυστυχώς, το εκπαιδευτικό σύστημα ζητάει τα παιδιά να του δώσουν μία απάντηση το αργότερο Δευτέρα Λυκείου. Ξεκινάει να επιλέγουν κατεύθυνση. Λυπάμαι που είναι τόσο νωρίς, αλλά από τη στιγμή που είναι τόσο νωρίς, οπωσδήποτε πρέπει να το ψάξουμε επιστημονικά, χωρίς να το περιορίζουμε. Αλλά ή θα επιλέξει κάτι στα τυφλά, ή θα του δώσουμε μία εικόνα που βασίζεται σε επιστημονική αξιολόγηση, η αλήθεια του με την οποία μπορεί να μην μπορεί να συνδεθεί ακόμα το παιδί, και είναι ok, αλλά είναι μια επιστημονική αξιολόγηση και είναι το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε από τη στιγμή που, έτσι πως είναι φτιαγμένο το σύστημα, τώρα πρέπει το παιδί να δώσει απαντήσεις. Εγώ εδώ θα πω σε αυτό που λες, όταν ήρθα με την κόρη μου,
γιατί είχε όλους αυτούς τους προβληματισμούς. Και πολλές φορές τα παιδιά, επειδή υπάρχουν οι ανασφάλειες, δεν ήξερε ακριβώς, δεν της άρεσε για κάποιο μάθημα, το οποίο το πεδίο της που θα της άρεσε τη μελλοντική εργασία, αλλά το μάθημα, τα μαθηματικά συγκεκριμένα, δεν τα ήθελε καθόλου. Οπότε, όταν φύγαμε από εκεί, εγώ θυμάμαι το συναίσθημα και αυτό θέλω να μεταφέρω. Έφυγε με μία ανακούφιση. Έκανε αυτό το «Μαμά, ηρέμησα». Για μένα αυτό ήταν, τι να πω, το μεγαλείο. Είπα 1000 ευχαριστώ βέβαια, γιατί δεν έχει σημασία τελικά το τι θα επιλέξει. Άπειρες επιλογές έχει, έτσι. Και πάντα και εγώ αυτό τη μεταφέρω, ότι τα πάντα ότι επιθυμείς είναι εδώ. Αλλά η ανακούφιση αυτή που πήρε όταν έφυγε, όταν φύγαμε, Κρίστη, ήταν για μένα ό,τι πιο σημαντικό. Αυτή είναι η Πραγματικά, μεγαλύτερη ανακούφιση. Ναι. Φτάνει πια αυτό το ότι πρέπει από τώρα να ξέρω τι πρέπει να κάνω. Όχι, ας δω λίγο πολύ τι είναι αυτό, έτσι, να ξεκαθαρίσω λίγο κάποια πράγματα. Οπότε η δική σου οπτική βοήθησε πάρα πολύ. Εγώ θέλω να μεταφέρεις λίγο εδώ, αν θέλεις. Τι γίνεται, πώς γίνεται αυτός ο επαγγελματικός προσανατολισμός, έτσι λίγο να μας πεις κάποια πράγματα. Αυτό γίνεται με συμπλήρωση ψυχομετρικού ερωτηματολογίου και μετά μια συνεδρία που κάνουμε που κρατάει 1,5 ώρα και βλέπουμε μια πολύ καλή ανάλυση του προφίλ. Είναι πολύ αυτογνωσιακή η διαδικασία, που εμένα, ίσως όπως κατάλαβες, κυρίως αυτό με ενδιαφέρει. Έτσι, ακριβώς. Γιατί η αναφορά παράγει αποτελέσματα σε επίπεδο ειδικοτήτων, τα οποία τα εμπιστεύομαι. Δηλαδή, επειδή δουλεύω πολύ και με ενήλικες, οι περισσότεροι, εδώ έχω χαρτομάτιλα όπως θυμάσαι, βουρκώνουν και λένε αυτό το ήθελα, αλλά μου είπαν ότι δεν θα έβρισκα δουλειά. Δηλαδή, τα αποτελέσματα είναι πραγματικά αντιπροσωπευτικά. Αλλά ένα παιδί χρειάζεται το χρόνο του να τα διερευνήσει. Υπάρχει και ακόμα ένα εργαλείο οδηγός σταδιοδρομίας που, αφού δω ποια είμαι και τι μου ταιριάζει, να δω τι υπάρχει εκεί έξω για μένα. Θέλει ενεργή συμμετοχή. Είτε είμαι παιδί είτε είμαι ενήλικας. Δεν γίνεται κάποιος έξω από μένα να μου δείξει μία διαδρομή. Δεν πρέπει. Βέβαια, βέβαια, έτσι ακριβώς. Απλά θέλει μετά, εγώ αυτό που λέω είναι ότι η δουλειά ξεκινάει αφού τελειώσουμε μαζί. Γιατί πρέπει κάποιος να διερευνήσει. Τι είναι αυτό, πρέπει να επαναπροσδιορίσει μέσα του πράγματα. Λες η Ελαφένια δεν ήθελε τα μαθηματικά. Χρειάζεται να το διαπραγματευτώ λίγο με το μέσα μου, γιατί αυτό που τονίζω πάντα είναι ότι να επιλέξεις με στόχο την υπόλοιπη ζωή σου, όχι τα επόμενα 2 χρόνια. Έτσι ακριβώς, πάρα πολύ ωραία. Έτσι, οπότε χρειάζεται ένα παιδί ενδεχομένως να διαπραγματευτεί πράγματα μέσα του. Χρειάζεται να τριφτεί λίγο με τα αποτελέσματα. Γι' αυτό θεωρώ ότι καλό είναι, ποτέ δεν είναι αργά, αλλά το αργότερο πρώτη ηλικίου να το κάνω για να έχω το χρόνο να μελετήσω μετά και να επιλέξω πολύ πιο συνειδητά την κατεύθυνσή μου. Και τρίτη ηλικίου, και παιδιά με τρίτη ηλικίου και με φοιτητές δεν το συζητάμε. Ποτέ δεν είναι αργά, αλλά αν μπορώ να το κάνω κάποια στιγμή νωρίτερα, θα το κάνω. Αυτό. Με τους ενήλικες επίσης θέλει συμμετοχή, έτσι, πάλι η ίδια διαδικασία είναι, απλά είναι το ερωτηματολόγιο ενηλίκων και θεωρώ ότι εμένα αυτό που με ενδιαφέρει είναι η ενδυνάμωση ενός ανθρώπου μέσα από αυτό. Να του δείξω τις δυνάμεις. Ξέρεις τι μου εκφράζουν πάρα πολύ συχνά οι ενήλικες, τα παιδιά όχι τόσο, γιατί ακόμα δεν έχουν εκτεθεί τόσο πολύ σε αυτό. Ξέρεις ότι μου έχουν παραπονεθεί ότι καλά μόνο θετικά θα μου πεις. Λέω, πρώτον, είναι μια διαδικασία ενδυνάμωσης. Τα αρνητικά, λέω, δόξα τω Θεώ, μας τα λένε πολλοί άλλοι. Αλλά πέρα από αυτό, να πω ότι οι δυνάμεις μας είναι μόνο θετικές. Αυτό που είναι λειτουργικό ή δυσλειτουργικό είναι ο τρόπος που επιλέγουμε να τις εκφράσουμε ή όχι. Γιατί αν δεν εκφράσω τους δαίμονές μου, τις δυνάμεις μου, θα γίνουν πραγματικά δαίμονες, με τη λατινική έκφραση. Γιατί αυτό υπάρχει μέσα μου και θέλει να εκφραστεί. Αν δεν του δώσω δημιουργική διέξοδο, θα γίνει λίγο καταστροφική. Καταστροφική με την έννοια, όχι την τρομακτική, αλλά με την έννοια ότι μπορεί να μου καταστρέφει τη διάθεσή μου. Την όρεξή μου, τη δημιουργικότητά μου. Δεν γίνεται επίτηδες. Απλά σκέψου σαν να έχουμε, ξέρω εγώ, μία βρύση η οποία έχει πολύ ορμή το νερό μέσα και εγώ το σφίγγω. Αυτό κάποια στιγμή θα κάνει κάτι εκεί μέσα. Εγώ πρέπει να ξέρω να το διοχετεύσω δημιουργικά. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Κρίστη μου, έχεις κάποια πολύ ωραία, έτσι ακούω κατά περιόδους και έχεις δημιουργήσει και πολύ ωραίες ομάδες και με εφήβους, αλλά σε έχω ακούσει κάποιες φορές να αναφέρεις για το εσωτερικό GPS. Είναι από τα όνειρά σου και θέλω εδώ σήμερα να μας πεις κάποια πράγματα για αυτό το πολύ ωραίο όνειρο, όραμα που έχεις, το εσωτερικό GPS. Ναι. Να μας αναφέρεις κάποια πράγματα γι' αυτό. Ναι, είναι η σοφή καθοδήγηση που έχουμε όλοι μέσα μας και ενώ ψάχνουμε τον προορισμό
με σημάδια έξω από εμάς, είναι όλα μέσα σε εμάς και είναι μια ομάδα έτσι που εδώ και πάρα πολύ καιρό διαπραγματεύομαι μέσα μου να ξεκινήσω, που να ενεργοποιήσουμε το εσωτερικό GPS. Έχω στο μυαλό μου ακριβώς τις ασκήσεις, ακριβώς όλο το πλαίσιο, αλλά ακόμα ίσως αυτό που σκέφτομαι είναι ότι επειδή είναι διαδικτυακό, ε, αν μπορεί να λειτουργήσει αποτελεσματικά. Που πλέον νομίζω όλοι έχουμε εξοικειωθεί με αυτό. Οπότε να πω ότι χρειάζομαι κι εγώ ένα push για να το Ναι. ξεκινήσω. Αν θέλετε, όσοι είμαστε εδώ, αν θα σας ενδιέφερε, μπορείτε να δώσετε το OK στη Μαρίνα, να μου δώσει το email, να σας στείλω ενημέρωση. Μήπως και ξεκινήσουμε αυτή την ομάδα του να μάθουμε να ακούμε το εσωτερικό μας GPS, το οποίο δεν έχω καλύτερο από το να βοηθά έναν άνθρωπο να βρίσκει τον εαυτό του, και νομίζω η εργασία είναι ο πιο έξυπνος τρόπος να το κάνουμε, γιατί το κάνουμε κάθε μέρα και έχουμε κάθε μέρα την ευκαιρία να συνδεθούμε με εμάς. Είναι αυτό που είπες πριν και το σημείωνα, ότι αν μας κινούν οι φόβοι ή οι επιθυμίες μας. Για το bliss, αυτό που λέω, δηλαδή όταν εργασιακά εκφράζω πραγματικά τον εαυτό μου, είναι ότι ενεργοποιεί τις δύο δυναμικές που τις λέω λίγο διαφορετικά, αλλά εννοούμε το ίδιο. Θεωρώ ότι έχουμε δύο δυναμικές που λειτουργούν μέσα μας, το τραύμα και την προσωπικότητα. Το bliss ενισχύει την προσωπικότητα. Οπότε το τραύμα δεν φεύγει ποτέ, αλλά σταματάει να αποφασίζει αυτό. Και όσο πιο πολύ ενεργοποιούμε το εσωτερικό μας GPS, τόσο πιο πολύ θρέφω την προσωπικότητα, και άρα παίρνω πιο λειτουργικές αποφάσεις, μπαίνω σε πιο λειτουργική δράση, αυξάνω τις πιθανότητες να έχω επαγγελματική χαρά και επιτυχία. Γιατί επιλέγει και λειτουργεί η προσωπικότητα. Όταν εγώ σε συνδέσω με την προσωπικότητά σου και σε επανασυνδέω ξανά και ξανά, μοιραία θα ατονίσει λίγο το τραύμα. Δεν θα το... Δηλαδή, ας πούμε, κυρίως όταν βρίσκουμε νόημα, που πιστεύω ότι είναι η ύψιστη δυναμική, που δεν είναι το αντίδοτο στο φόβο, όχι ότι τον ακυρώνει, αλλά το νόημα είναι πιο ψηλό από το φόβο. Εκεί και αν θρέφουμε και αν διευρύνουμε την προσωπικότητα. Θυμάμαι την πρώτη φορά που έπρεπε να κάνω ομιλία, που ήταν το Μάρτιο του 2016. Ήταν η πρώτη μου ομιλία στο Μακεδονία Παλάς, σε μια αίθουσα 100 ατόμων, και ήταν η πρώτη μου ομιλία και έπαθα πανικό. Δηλαδή, ενώ όταν μου το πρότειναν είπα ναι, και ήταν μαγικό το πώς έγινε. Όταν ήρθε η μέρα, κόντευα να λιποθυμήσω από το φόβο μου, μη δεν έρθει κόσμος. Απέσιο για κάποιον που κάνει κάτι να μην έχει από κάτω κόσμο. Εννοείται. Είναι Εκεί απέσιο, βγήκαν είναι όλοι απέσιο. οι φόβοι. Εκεί βγήκαν όλοι οι Ναι. φόβοι. Αν χάσω τα λόγια μου, μη βαρεθεί ο κόσμος. Επειδή το θέμα ήταν πολύ πρωτοπορία, δηλαδή δεν είναι αυτό που ακούς για το επάγγελμα συνήθως, ήταν η σημασία της σωστής επιλογής επαγγέλματος για το άτομο και για την κοινωνία. Λέω τώρα, τι τους λέω τους ανθρώπους, Κινέζικα θα τα πούνε. Τέλος πάντων, και ήθελα να με πάρουν τηλέφωνο και να μου πούν, ξέρεις κάτι, κρίση τελικά δεν θα γίνει, και να λέγα Παναγιά μου, ευτυχώς. Κι όμως, Σε φαντάζομαι, ναι. ναι, έτρεμα από το φόβο μου, δηλαδή μου βγήκε και αυτό το παιδικό δεν θέλω. Θα χτυπάω τα πόδια μου κάτω και να πω Παναγιά μου, πώς θα γίνει. Και πάω ήμουν στο γραφείο το πρωί, γιατί το απόγευμα θα γινότανε. Πάω στο μπάνιο, με κοιτάω στον καθρέφτη και μου λέω, ρε εσύ, λέω, σε ευχαριστώ που παρόλο που φοβάσαι θα το κάνεις. Μπράβο, Γιατί αυτό είναι. ένιωθα ότι έχω ανάγκη να μιλήσω για τη σημασία της σωστής επιλογής επαγγέλματος για το καλό του ατόμου και για το καλό της κοινωνίας. Ένιωθα ότι το νόημα που έβρισκα με το να το επικοινωνήσω αυτό ήταν πολύ ψηλότερο από το φόβο μου. Μα ακριβώς. Και διευρύνθηκε η προσωπικότητά μου. Και εκεί δεν λειτουργήσε το τραύμα της απόρριψης που υπήρχε εκεί και μου έλεγε μη το κάνεις. Λειτουργήσε η προσωπικότητά μου, γιατί έβρισκα νόημα. Και Η αυτό κινητήριος είναι. δύναμη, έγινε κινητήριος Ναι, δύναμη δηλαδή στην ήταν ουσία. πιο δυνατή η Μετέτρεψες, προσωπικότητα. Το τέλεια, τραύμα αυτό ήταν ακριβώς. εκεί, Έτσι, αλλά αποφάσισε η προσωπικότητα, λειτουργήσε η προσωπικότητα. Και έτσι. βιωματικά έχω παρατηρήσει ότι το μπλίσμα, το οποίο έχει, το είμαι ο εαυτός μου, το κάνω κάτω από τις κατάλληλες συνθήκες και βρίσκω και νόημα, όχι απλά θρέφει, κάνει ένα τρελό expand στην προσωπικότητά μας. Νιώθω ότι με έχει κάνει και με κάνει συνεχώς καλύτερο άνθρωπο.
Νιώθω ότι δεν μπορώ να το υπηρετήσω αν δεν μάθω να μην είμαι επικριτική, αν δεν μάθω να βάζω όρια, να μην νομίζω ότι ο κόσμος κινείται γύρω από μένα, να δίνω χώρο, να φουγκράζω με τον άλλον. Δηλαδή, μου έχει εξασκήσει ποιότητες, τις οποίες δεν ξέρω αν σε μία δουλειά που δεν έβρισκα όλα αυτά τα στοιχεία θα με εξέλισε τόσο ως άνθρωπο. Και θέλω να εξελίσσομαι. Γιατί δεν θέλω να έρθεις απέναντί μου και να μην σου δώσω το 100%. Και κάθε φορά θα προσπαθώ να το κάνω καλύτερα. Όχι δουλικά και ενοχικά. Από την καρδιά μου. Έτσι, έτσι. Αυτό όσοι σε γνωρίζουν το λένε 100%. 100%. Είναι πάρα πολύ ωραία αυτά που λες, γιατί έτσι είναι, είτε φοβόμαστε είτε όχι, αυτό που είναι να γίνει θα γίνει. Οπότε κάθε φορά που μπαίνουμε σε αυτή τη δικασία είναι ακριβώς αυτό που αναφέρεις, κάθε φορά που δεν ακούω τους φόβους, αλλά ακούω τις επιθυμίες μέσα από τα βαθύτερα θέλω της ψυχής, όλα υλοποιούνται, όλα γίνονται. Και φαντάζομαι ότι και αυτή η πορεία είναι που σε έφερε μέχρι εδώ, Κρίστη, έτσι δεν Ναι, είναι? ναι, Όλη ναι. αυτή η κινητήριος δύναμη που δεν άκουγες αυτή τη φωνή που σου έλεγε το μη. Ναι, ναι, Εκεί. ναι, όχι, ήταν Πάντα πολύ αχνή αυτή η φωνή. Δηλαδή ήταν, ας πούμε, εντάξει, το πες και εσύ, πες μας και εσύ τι έχεις να μας πεις και πάμε παρακάτω. και πάμε παρακάτω. Δεν Πάρα την πολύ ωραία. Πες μας τι εμπιστευόμουν. έχεις να... Ναι, δεν την εμπιστευόμουν αυτή τη φωνή. Τέλεια. Γιατί αυτό που με βοήθησε δεν είναι ούτε αν πίστευα στο ότι μπορώ να τα καταφέρω, ούτε στις ικανότητες. Πίστευα από πάντα στην πρόθεσή μου. Λέω, αφού θέλω να κάνω καλό, καλά θα πάει. Και δεν το ήθελα μόνο για μένα, δεν προσπαθώ μόνο για μένα. Όταν προσπαθείς για κάτι μεγαλύτερο από τον εαυτό σου, γιατί το επάγγελμα μας το έχουν μάθει εσύ να βολευτείς, εσύ να πιάσεις την καλή, εσύ να βγάλεις λεφτά, ότι είναι άλλο το επάγγελμα, άλλο η φιλανθρωπία. Ό,τι να είναι, που δεν είναι φιλανθρωπία. Δηλαδή, γιατί διαχωρίσαμε το κοινό καλό από το επάγγελμα, δεν το κατάλαβα ποτέ και όλα πήγαν απαλού αλλού. Πολλοί άνθρωποι εδώ λένε βέβαια έχω και την ανάγκη να εργαστώ. Πρόσεξε, υπάρχει μια Βέβαια. διαφορά σε αυτό, έτσι. Είναι ο Ναι, βιοπορισμός. Έχω ανάγκη. Αυτή τη ναι. στιγμή είναι οι συνθήκες της ζωής μου τέτοιες, και εδώ θέλω λίγο να μας πεις την άποψή σου. Είναι Μμμ. οι συνθήκες της ζωής μου έτσι που έχω ανάγκη να έχω αυτή τη δουλειά, αυτή τη συγκεκριμένη. Δεν μπορώ να φύγω γιατί έχω ανάγκη. Είναι επιβίωση. Πόσοι άνθρωποι λειτουργούν μέσα από την επιβίωση, Κρίστη, έτσι Και δεν εγώ είναι? λειτουργώ μέσα από την επιβίωση, Μαρίνα μου. Πολύ μέσα από αυτό, πολύ καθαρά όμως, ναι. Ναι, ναι, αλλά Οπότε μέσα από το φόβο. αυτό που προτείνω εγώ είναι το να πληρώνομαι και να εκπληρώνομαι. Φυσικά και να πληρώνομαι. Και εγώ έχω να πληρώσω λογαριασμούς. Το νίκη μου, τον εύκα μου, χίλια δυο έχω να πληρώσω. Δεν το λέω καθόλου τοπικά, το λέω τελείως τεχνοκρατικά. Είναι απόλυτα εφικτό να πληρώνομαι κάνοντας κάτι με ταιριαστό σε μένα. Δεν είναι Έτσι. πολυτέλεια. Και επίσης να πω ότι μπορούμε να δοκιμάσουμε, εγώ αυτό προτείνω, να δοκιμάσουμε μήπως και γίνεται να βιοποριζόμαστε χωρίς να αρρωσταίνουμε. Πάρα Έτσι. πολύ, αυτό που είπες είναι πραγματικά Αυτό. Είναι αληθινό. Έτσι, υπογράφω ότι έτσι. πάντα υπάρχει κάτι που μπορούμε να κάνουμε και να είμαστε έστω λίγο καλύτερα από μια ανυπόφορη εργασιακή καθημερινότητα. Δεν υπόσχομαι μαγικά και θαύματα. Υπόσχομαι όμως ότι υπάρχει σίγουρα κάτι που μπορούμε να κάνουμε να είμαστε έστω λίγο καλύτερα και πολλές φορές όταν εργάζομαι με ενήλικες, γιατί τα παιδιά ακόμα δεν έχουν εμπειρία, τους λέω, θέλω να μου βάλεις και κάντε το κι εσείς σαν άσκηση. Ο καθένας και κάθε μία για τον εαυτό του. Αν ας πούμε ότι το μπλίσμα είναι από την κλίμακα από το 0 έως το 10, αυτή τη στιγμή στην εργασιακή μου καθημερινότητα, τι βαθμό βάζω? Οκ. Να το δούμε λίγο τώρα εδώ, Ναι, με όλα τα μέλη που είναι εδώ στην ναι. ομάδα Αν και αυτοί θέλει που θα κάποιος το να το δούνε μοιραστεί, μετά. αλλά μπορείτε να Βεβαίως. βάλετε μία κλίμακα, ας πούμε ότι το 10, το μπλίσμα είναι το 10, αυτή τη στιγμή. Για να το δούμε Σε λιγάκι. ποιον βαθμό βρίσκομαι? Και μπορείτε να γράφετε στα σχόλια ερωτήματα. Αν θέλετε, αν θέλει κάποιος να ρωτήσει, Ναι. μπορείτε να σηκώσετε το Αυτό χεράκι. είναι μια Θα σας πολύ δώσουμε το απλή λόγο. Ναι. άσκηση για να βάλουμε, γιατί το bliss μας το πετυχαίνουμε με υπομονή και ρεαλιστικά. Αν αυτή τη στιγμή, ας πούμε, είμαι στο 3, δεν θα πω ή θα μείνω στο 3 εδώ που υποφέρω, αφού δεν γίνεται να πάω στο 10. Αυτό το λάθος κάνουμε. Θα πω, είμαι εδώ και υποφέρω και πρέπει να βιοποριστώ, αλλά αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να κάνω. Τι να κάνω, έχω ανάγκη τη δουλειά. Πού είσαι στην κλίμακα? Αν είσαι στο 3, δεν είναι η επιλογή σου ή θα μείνω στο 3 ή θα πάω στο 10. Δεν γίνεται να πας στο 10 από το 3. Θα πας άντε στο 4, άντε στο 5, άντε στο 6.
Και αφού αναπληρώσεις τα κουράγια σου, γιατί αν είσαι στο 3, είναι πολύ πιθανό να έχεις πάθει burnout κιόλας. Και αφού αναπληρώσεις τα κουράγια σου, μετά θα δούμε πώς μπορείς να πας στο 7, στο 8. Δηλαδή, ή λέμε, λέμε, ή θα ζω αυτή τη φρίκη, ή θα ζω την ιδανική εργασία. Δεν γίνεται αυτό, παιδιά. Βήμα, βήμα το χτίζουμε. Οπότε, ανάλογα με το βαθμό που έβαλε ο καθένας ή κάθε μία στην κλίμακα, ο ρεαλιστικός στόχος και ο τρόπος για να ξεκολλήσω και να μπω σε δράση είναι να προσδοκώ να πάω στο 4, στο 5, στο 6. Γιατί πολλοί κόσμος μένει στάσιμος, γιατί περιμένει μία δρασκελιά να προσγειωθεί σε αυτό που περιγράφω εγώ ως bliss. Ούτε εγώ προσγειώθηκα έτσι. Έτσι ακριβώς. Βήμα-βήμα. Θέλει βήμα-βήμα. Κάθε μέρα να Βήμα-βήμα, πάει σωστό. με σφαλιάρες, με διαδικασίες, με απογοητεύσεις, με απαιτητικές διαδικασίες για να φύγω από την προηγούμενη δουλειά μου, τα ξέρεις. Αλλά δεν είπα ποτέ, είναι δύσκολο. Είπα είναι σημαντικό, θα το κάνω. Δεν με νοιάζει αν είναι εύκολο ή δύσκολο. Δύσκολο είναι και το να ζω μια φρικτή καθημερινότητα. Δύσκολο είναι και το να μην αξιοποιώ τα ταλέντα μου. Δύσκολο είναι και να μην είμαι δημιουργική. Πρέπει ο καθένας να επιλέξει το δύσκολό του και για μένα δεν τίθεται θέμα εύκολο-δύσκολο. Τίθεται θέμα σημαντικό ή όχι σημαντικό. Αν είναι σημαντικό, θα βρούμε και τον τρόπο να το κάνουμε. Έτσι, ακριβώς αυτό. Πάρα πολύ ωραία. Αν έχετε κάποια ερωτήματα, αν θέλετε να ρωτήσετε, κάποιους προβληματισμούς σε σχέση με την εργασία, μπορείτε φυσικά να ρωτήσετε ή να γράψετε στα σχόλια. Κρίστη μου, πού μπορούμε να σε βρούμε γενικότερα? Πες μας κάποιες πληροφορίες. Πού είσαι, Λοιπόν, πώς μπορεί να σε βρει κάποιος αν θέλει να ξεκινήσει ναι. τον Το γραφείο μου είναι στη Κηφισιά, στην Καλαμαριά, έτσι, Κηπουπόλεως όνομα και πράγμα, γιατί είναι με το κηπάκι του, με το παρκάκι του απέναντι. Ναι, δηλαδή πραγματικά θεωρώ ότι ο Θεός του Μπλης το έκανε αυτό και δηλαδή πραγματικά είναι αυτό που θέλω να το πω, ότι όταν συντονιζόμαστε και προσπαθούμε, έχουμε κάτι βοήθειες, ρε παιδιά. Πέστα μας αυτά, πέστα μας, Ναι, Κρίστη, τα ναι, θέλουμε να τα ακούσουμε όλα αυτά. ναι, να σας πω ειλικρινά Έτσι. ότι όταν προσπαθείς για κάτι μεγαλύτερο από τον εαυτό σου, σε συνδράμουν και άλλες δυνάμεις. Εγώ μου παρουσιάστηκαν λύσεις, άνθρωποι, πράγματα που έλεγα αποκλείεται, παιδιά. Δηλαδή, ότι βρήκα γραφείο μέσα Ιουλίου καινούριο, σε μία μέρα, δηλαδή τη μία μέρα με ενημέρωσαν ότι έχω αλλάξει καταρχάς πάρα πολλούς χώρους, τσιγκανάκι μέχρι να φτάσω εδώ. Να, βήμα-βήμα. Δηλαδή, πρώτα νίκιαζα ένα χώρο γιατί είχα ένα ραντεβού το μήνα. Μετά, ξέρω εγώ, χρειαζόμουν. Και Έτσι. με ενημέρωσαν, πήρα να κλείσω το χώρο που έκλεινα για το κάθε ραντεβού μεμονωμένα και μου λένε «Α, έκλεισε». Και λέω τι έκανε, εμένα μου έρχονται από Ξάνθη για ραντεβού μεθαύριο. Πού θα τους πάω τους ανθρώπους, σπίτι μου? Και μη τα πολύ λέω, να μην πω όλη τη διαδικασία, αλλά μαγικά είχε έρθει σε επαφή μια κοπέλα μαζί μου και που έχει ένα χώρο και μου λέει, τέλος πάντων, λέω Κατερίνα, μου είχες πει για αυτό το χώρο, μπορώ να έρθω να κάνω ένα ραντεβού εκεί? Ναι, μου λέει, μέσα Ιουλίου, έτσι. Μέσα Ιουλίου. Δεν γίνονται, παιδιά. Και την επόμενη μέρα είχα έτοιμο διαμορφωμένο χώρο που της λέω, Κατερίνα, μπορώ να κάνω και άλλα ραντεβού εδώ? Και τελικά κατέληξα να είμαι συγκάτοικος με την Κατερίνα, εγώ στον πάνω όροφο, Κατερίνα στον κάτω για 2 χρόνια. Μέσα δεν γίνονται, παιδιά. Δηλαδή αυτά είναι τώρα οι θεϊκές δυνάμεις με βοήθησαν. Τώρα αυτό είναι ένα παράδειγμα. Ότι εμφανίζονται άνθρωποι που βοηθούν, ότι καμιά φορά νιώθω ότι δεν μπορώ να βοηθήσω κάποιον. Βασικά κάνω πάντα το σταυρό μου και λέω Θεέ μου, φέρνω στους ανθρώπους που πραγματικά μπορώ να βοηθήσω. Γιατί δεν θεωρώ ότι είμαστε όλοι για όλους. Ναι, σίγουρα. Σου έχει τύχει να έρθουν άνθρωποι που να πεις ότι δεν μπορώ να βοηθήσω? Μου Έτσι. έχει τύχει να ξέρω ότι ο συγκεκριμένος άνθρωπος που ζήτησε να συνεργαστούμε δεν μπορούσα να βοηθήσω. Και τυχαία με παίρνει μετά από 2 μέρες και μου λέει το ξανασκέφτηκα, δεν θα έρθω. Οκ. Νιώθω ότι αν αφαιθούμε με εμπιστοσύνη σε αυτή τη δυναμική, ξέρει τι να μας φέρει, πότε να μας το φέρει, πώς να γίνει. Αλλά εμείς είμαστε πολύ ενεργοί, έτσι, μέσα σε όλο αυτό. Έχω λάβει πάρα πολλές βοήθειες που μου φαίνεται, ακόμα και το γραφείο μου που το έφτιαξα, που δεν είμαι καθόλου οπτική, που όταν έφτιαχνα το σπίτι πηγαίνω ερχόμουν 800 φορές στο IKEA, γιατί δεν νιώθω αυτό που βλέπω εκεί, πώς θα ταιριάξει το χώρο μου. Όλο το έφτιαξα διαδικτυακά τότε με την καραντίνα
Όλα τα χρώματα σωστά, όλα τα πράγματα σωστά, που λέω πάλι ο Θεός του Bliss με βοήθησε. Και Μα έτσι ακριβώς. Είναι ο θεϊκός συγχρονισμός, το λέω. Ναι, Έτσι, ο ναι, θεϊκός ναι, συγχρονισμός ήταν ναι, αυτό, είναι αυτό για σένα, οπότε όλοι οι δρόμοι ανοίγουν μέσα σε ναι. αυτή τη πορεία. Και Είναι πάρα πολύ σημαντικό. υπάρχει, συγγνώμη, και ένα quote που λέει, ας πούμε, ότι follow your bliss και ότι το σύμπαν θα σου ανοίξει πόρτες που δεν ήξερες καν ότι υπάρχουν. Το βιώνω και το βιώνουμε όλοι οι άνθρωποι. Που ζει ο καθένας με το δικό του τρόπο, το δικό του bliss, είναι αλήθεια. Είναι αλήθεια. Πάρα Είναι... πολύ ωραία. Έτσι ακριβώς όπως τα λες. Εγώ θα ήθελα, πέρα από όλη αυτή τη διαδικασία έτσι, σήμερα που μιλήσαμε, πιο πολύ να μας πεις πρακτικά, δηλαδή μέσα από αυτό το τεστ, δηλαδή θα έρθω, θα Μμ. κάνω. Εγώ το γνωρίζω βέβαια πώς είναι και ξέρω το αποτέλεσμα, αλλά επειδή πιθανόν μπορεί να θέλω να το ακούσουν κι άλλοι. Είναι εύκολο κάποιος μέσα από μία συνάντηση που θα έρθει να έχει αυτό το αποτέλεσμα, δηλαδή μία-δύο συναντήσεις, ή χρειάζεται να κάνει και κάτι άλλο, λίγο τη διαδικασία. Ναι, Θα μπορέσω υπάρχουν εγώ δηλαδή με μία άνθρωποι, φορά να καταλάβω τι είναι αυτό που θέλω. Πώς γίνεται αυτό? υπάρχουν άνθρωποι που με μία φορά συνέβη. Υπάρχουν άνθρωποι που χρειάστηκε να δουλέψουμε κι άλλο πάνω στην εργασιακή τους ευημερία. Γιατί μπορεί να βρω ποια είμαι και τι θέλω, να βάλω Μμμ. στόχο και μετά πρέπει να βοηθήσω έναν άνθρωπο να θέλει, όχι να πρέπει, να στήσουμε αλλιώς το βιογραφικό, να κάνουμε την προετοιμασία για τη συνέντευξη, την αναζήτηση εργασίας. Δηλαδή, το εργασιακό εξαρτάται από το τι κουβάρι έχουμε να ξεμπλέξουμε κάθε φορά. Ως αυτό. Δηλαδή υπάρχουν διάφορες περιπτώσεις. Μπορείτε να κάνετε μαζί και Ναι, το βιογραφικό. ναι, Μπορείτε να δείτε και όλη την πορεία, δηλαδή και τα βήματα μαζί. ναι, Δεν είναι μόνο βέβαια. μία φορά που θα έρθει Ή να κάποιος. τα τακτοποιήσουμε κι άλλο. Δηλαδή, μπορεί να μου πει κάποιο ότι από αυτά είμαι ανάμεσα σε αυτά. Μετά θα βάλουμε κάτω. Εφόδια, ανάγκες, δεδομένα καθημερινότητας, ταιριαστά πράγματα. Θα τα βάλουμε όλα κάτω και θα τα Μμμ. τακτοποιήσουμε βάσει της πραγματικότητας του κάθε ανθρώπου. Έχει έρθει άνθρωπος για να κάνει την αλλαγή στην εργασία του, που ήθελε να παραιτηθεί κτλ. Αλλά μου λέει ο άνθρωπος, μόλις αγόρασε σπίτι, του λέω περίμενε. Οκ. Δεν είναι στιγμή τώρα για να παρατήσεις τη δουλειά σου. Έλα να δούμε τι άλλο μπορείς να κάνεις έτσι ώστε να είσαι πιο πολύ ο εαυτός σου μέσα από αυτό που ήδη κάνεις. Γιατί δεν είμαι η σύμβουλος που δεν πατάει στη γη. Πατάω πάρα πολύ στη γη. Δηλαδή η προσέγγιση πάντα είναι πολύ πρακτική και ρεαλιστική βάσει του τι πραγματικά ταιριάζει στο καθενός τα δεδομένα να συμβεί. Αλλά πάντα κάτι υπάρχει που ταιριάζει με ολονών μας τα δεδομένα. Και κυρίως αυτό, επειδή έχω δει ανθρώπους να μένουν παγιδευμένοι στο 2 και στο 3 στην κλίμακα του Bliss, να βάζουμε ρεαλιστικούς στόχους. Πάρα πολύ ωραία. Και μπορεί κάποιος άνθρωπος που να είναι σε μια εργασία, μέσα από μια αλλαγή οπτικής, τελικά να βρει ένα άλλο κίνητρο. Γιατί Ναι, ήδη υπάρχουν σε εργασία. Έχει συμβεί αυτό? ναι, ναι, Να θέλει ναι. κάτι άλλο και να πει τελικά, μα κοίταξε να δεις, τελικά αυτή είναι η εργασία που μου ταιριάζει. Ναι, μου έχει Το τύχει έχεις με έναν ακούσει? άνθρωπο βεβαίως που ήταν στην Ναι. πληροφορική, μου λέει είμαι στην πληροφορική, η οποία είναι και τέλος πάντων είναι ένα επάγγελμα με αρκετή ζήτηση. Λοιπόν, και μου λέει όμως δεν νιώθω, δεν βλέπω εμένα μέσα σε αυτό. Λέω θα κάνουμε το τεστ, γιατί και εγώ δεν είμαι μάντης, κάτσε να δούμε, να αναλύσουμε το προφίλ σου και Ναι. βγαίνει πρώτο αυτό που ήδη κάνει. Οκ. Εδώ τα συζητάμε και με κάθε άνθρωπο το προσεγγίζω ολιστικά. Δεν είναι στάνταρ η διαδικασία. Είναι αφουγκράζομαι που είναι τα σημεία μας. Και τι προκύπτει από αυτό? Προκύπτει ότι όταν ήταν μαθητής του επέβαλαν αυτή την επιλογή Οκ. και δεν την αγκάλιασε ποτέ σαν κάτι ταιριαστό του και μέσα από αυτό το ξανααγκάλιασε ως δική του αλήθεια. Ενώ ένιωθε ότι μέχρι τότε το έχουν επιβάλει. Του το επέβαλαν. Είδες, οπότε άλλαξε την οπτική και αμέσως άλλαξε Ναι, το συναίσθημα και όλη αυτή η εμπειρία που ναι. είχε με την εργασία. Και άλλαξε τελείως όλο αυτό. Ναι. Εμένα με μαγεύει Εκπληκτικό. να βρω αυτό, να Εκπληκτικό. λύσω αυτό το γρίφο του κάθε Ε, ανθρώπου. ναι, Με ναι, το έχεις, μαγεύει το αυτό το έχεις. Το πράγμα. έχεις πολύ, μπορώ να το πω έτσι 100%. Αυτό είναι ακριβώς εκεί. Θυμάμαι τα ματάκια της κόρης μου όταν ήταν εκεί και κοιτούσε και καταλάβαινες με ποιον τρόπο και τι ήταν αυτό που έπρεπε να πεις. Τρελαίνουμε. Πραγματικά, γιατί είχε μία «δεν θέλω τίποτα». Οπότε αυτό το όλο που βγήκε τελικά ήταν εκπληκτικό. Ναι, είναι χάρισμα. Είναι χάρισμα, μπορώ να πω, βεβαίως, Εντάξει. γιατί Όλοι και αυτός που όλες έχουμε αγαπάει, τα έτσι, χαρίσματά μας, είναι έτσι. Εμένα χάρισμα. ισχύει. Αλλού Είναι είναι αλλού. χάρισμα. Ναι, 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 έτσι ακριβώς. Είναι χάρισμα να μπορείς να βρεις αυτό το κουμπί, θα έλεγα. Εγώ θα μου επιτρέψει να το πω με ναι, αυτόν τον ναι, ναι, τρόπο. ναι, ναι, ναι. Αυτό τον οποίο θα τον ξεκλειδώσει τον άνθρωπο αυτόν, θα τον βοηθήσει στην ουσία. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Γι' αυτό και σε αγαπώ πάρα πολύ, γιατί έχεις αυτή την προσέγγιση. Ήθελα και εγώ πραγματικά μέσα από την αγάπη.
όχι αυτό το τυποποιημένο, ναι, αυτό είναι, αυτό δεν είναι, εκεί μπορείς, εκεί δεν μπορείς. Και έχει και, παλιότερα είχα κάνει στο μεγάλο μου γιο, δεν σε γνώριζα τότε, δεν σε ήξερα τότε. Ήταν τόσο αυστηρό αυτό το πεδίο, στο στήλο ότι κοίταξε, υπήρχε και η σύγκριση μεταξύ και με άλλα παιδιά παράλληλα, το ότι αυτό ναι μεν, αλλά αυτό ποσοστό, αυτό που έβγαλε το δικό σου τεστ. Η προσέγγιση ήταν λίγο ακραία και λίγο, ξέρεις, είχα... Ναι, οπότε η προσέγγιση, έλα να το δούμε, έλα να δούμε την οπτική, έλα, μήπως και αυτό, μήπως και εκείνο, είναι υπέροχο όλο αυτό. Πάρα πολύ ωραία. Κρίστα, ευχαριστώ πάρα πολύ που Εγώ ήσουν εδώ. ευχαριστώ Νομίζω πάρα ότι πολύ. ήταν ακριβώς αυτό που ήθελα και που πέρασε στην ομάδα, αυτό το κίνητρο, αυτή την αγάπη, αυτή η σύνδεση μέσα από πραγματικά από την επιθυμία της ψυχής σου να υλοποιήσω αυτό που θέλω, τίποτα δεν με σταματάει. Ναι. Αυτό είναι. Τίποτα δεν με σταματάει αν έχω βρει πραγματικά αυτή τη σύνδεση με μένα. Τίποτα. Ούτε το οικονομικό, ούτε αν έχω ή δεν έχω, ούτε μου φτάνει, δεν μου φτάνει. Δεν υπάρχει τίποτα από όλα αυτά, πιστέψτε με. Οπότε, αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι, μπορείτε να ρωτήσετε τώρα. Θα δώσουμε έτσι λίγα λεπτά. Αν θέλετε, αν επιθυμείτε να γράψετε κάτι στα σχόλια ή αν επιθυμείτε φυσικά να έρθετε σε επικοινωνία με την Κρίστη. Έχω γράψει μάλλον εδώ στα σχόλια και την ιστοσελίδα είναι Find You Please .gr, Christine. ναι. Και είναι και .gr, ωραία. στο Instagram, στο Facebook. Το Facebook, ωραία. Επίσης, εάν θέλετε να δούμε για το εσωτερικό GPS και να το δρομολογήσω επιτέλους, είναι έτοιμο να υλοποιηθεί. Εγώ φταίω. Για κάποιον, σμπρώξτε με αν θέλετε. Θα το σμπρώξω, θα με σμπρώξω κι εγώ. Και να μάθουμε επιτέλους, θα ήθελα να κλείσω με αυτό, ότι θεωρούμε ότι θα βρω δουλειά και θα πετύχω επαγγελματικά αναλύοντας το εξωτερικό περιβάλλον, ενώ αυτό θα γίνει μόνο αν αναλύσω το εσωτερικό μου περιβάλλον. Και αν έχουμε λίγο χρόνο, θέλω να κάνουμε μια πολύ σύντομη άσκηση. Ναι, εννοείται. Με πολύ χαρά, με πάρα πολύ Ωραία. χαρά. Ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχω παρατηρήσει λοιπόν ποιοι παράγοντες επηρεάζουν το να βρούμε δουλειά. Θα μου απαντάς εσείς, εμπιστεύομαι για υπόλοιπους, γιατί νομίζω, και εγώ ευχαριστώ, γιατί νομίζω ότι είναι ρητορικές ερωτήσεις, απλά έτσι για να δείξω αυτό το σημείο. Λοιπόν, για να βρω δουλειά, είναι στο χέρι μου να στήσω σωστά το βιογραφικό μου. Είναι στο χέρι μου να επιλέξω ταιριαστά την κατεύθυνσή μου. Βέβαια. Είναι στο χέρι μου να χτίζω την αυτοεκτίμησή μου, να βρω το σκοπό μου, να γνωρίσω τις αξίες μου, να γνωρίσω τα ταλέντα μου, να μάθω να διεκδικώ, να μάθω να συνεργάζομαι, να μάθω να παρουσιάζω τον εαυτό μου. Είναι στο χέρι μου η προσφορά εργασίας? Όχι. Στο χέρι μου δεν είναι, αλλά είναι όλα τα υπόλοιπα. Μπράβο. Λοιπόν, εδώ θα μπορούσα... Είναι στο χέρι μου το αν θα περάσουμε μια οικονομική κρίση? Όχι. Είναι στο χέρι μου το να έχω προσήλωση στο στόχο μου? Είναι στο χέρι μου στο να γνωρίζω ποια είμαι και που πάω και τι κάνω, την αξία μου? Θα μπορούσα να συνεχίσω μέχρι αύριο. Τι θέλω να πω? Από όλα όσα σας ρώτησα, είναι δύο πράγματα μόνο που δεν είναι στο χέρι μας. Θα πω το 20% και μπορεί να λέω και πολύ. Πού έχουμε μάθει να εστιάζουμε? Εκεί. Και αγνοούμε το 80%. Ενώ το εσωτερικό μας περιβάλλον είναι που θα φέρει το αποτέλεσμα, εμείς έχουμε παραπλανηθεί, εκπαιδευτεί τελείως λάθος και κοιτάμε μόνο το 20% που δεν είναι στο χέρι μας. Και γι' αυτό χάνουμε το δρόμο. Στο εσωτερικό GPS θα τον ξαναβρούμε το δρόμο, γιατί τον έχω διανύσει το δρόμο βήμα-βήμα, σπιθαμή προς σπιθαμή, και μπορώ να πάρω τους ανθρώπους από το χέρι και να βρουν το δικό τους δρόμο, αρκεί να θέλουν. Έτσι ακριβώς. Εγώ εδώ πέρα θα συμπληρώσω κάτι. Στο εσωτερικό περιβάλλον. Πάρα πολύ ωραία. Εγώ θα συμπληρώσω κάτι εδώ και λέω πάντα ότι η εμπιστοσύνη στον εαυτό μου ποια είναι τελικά? Είναι αυτό που πάντα υπάρχουν οι λύσεις για το κάθε τι που συμβαίνει. Έχω την ικανότητα να βρω τις λύσεις. Οπότε αυτό το 20% που δεν το ξέρω και δεν μπορώ φυσικά να έχω την απάντηση για τα πάντα, αλλά μπορώ να πω ότι και ακόμα για αυτό το 20% έχω την ικανότητα να βρίσκω λύσεις.
Αχ, τι ωραίο αυτό που λες και μου θυμίζει Ναι, αυτό που διάβασα τις ναι, προάλλες και αχ, πάρα πολύ με ανακούφισε και λέω ναι ρε εσύ. έτσι είναι. Από ανησυχίες, γιατί έλεγε Βέβαια. ένα post ότι κάθε φορά τέλος πάντων που είχαμε να αντιμετωπίσουμε μια δυσκολία, εκείνη τη στιγμή γεννήθηκε ο εαυτός που την αντιμετώπισε. Έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Μα Οπότε αυτό είμαστε. Αυτό είμαστε, βέβαια. Οπότε δεν ξέρουμε, δεν έχει νόημα να ανησυχούμε από πριν και πώς και τι και αν επιλέξω αυτό και τι θα γίνει και αν θα έχει μέλλον ή δεν θα έχει. Όταν θα χρειαστεί, θα γεννηθεί ο εαυτός που θα αντιμετωπίσει τη δυσκολία που έχουμε. Έτσι Καλύτερα ακριβώς. λοιπόν να εστιάζουμε στις δυνάμεις μας και αν χρειαστεί να αντιμετωπίσουμε κάποια δυσκολία, εκείνη τη στιγμή θα γεννηθεί ο εαυτός που θα την αντιμετωπίσει. Μα θα αλλάξει στο τρένο αυτός ο εαυτός. Μα θα αλλάξει στο ξενοδοχείο. Μα θα βάλει τα κλάματα. Δεν ξέρω τι θα κάνει. Αλλά αυτό θα γεννηθεί εκείνη τη στιγμή. Δεν έχει νόημα να ανησυχούμε προκαταβολικά. Έτσι ακριβώς. Πάρα πολύ ωραία. Εδώ να διαβάζω κάποια σχόλια. Κρίστη, εξαιρετική εισήγηση με πολύ Ευχαριστώ πάρα ουσιαστικές πολύ. παρατηρήσεις, λέει η Ανθή. Εδώ δηλώνουν κάποια παιδιά, έτσι, και θα πω ότι Ωραία. μπορείτε να στείλετε και προσωπικό μήνυμα Ναι, στην στείλτε μου Κρίστη. να τα έχω συγκεντρωτικά. Καλύτερα. Ναι, με το Καλύτερα, ναι. ονοματεπώνυμο και το email σας, γιατί είμαι που είμαι άθλια στο να το οργανώσω. Όμως θέλω, βρίσκω πολύ νόημα σε αυτό, οπότε έτσι και με λίγη δική σας, πώς να πω, Πρότρινση. παρότρινση, νομίζω Έτσι. ότι ήρθε η στιγμή να γεννηθεί. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε θα στείλετε όσοι επιθυμείτε προσωπικό μήνυμα στην Κρίστη, είτε στο Facebook είτε στο Instagram, όπου Είτε μπορείτε, στο και site μου έχει ή μέσα στο τα στοιχεία site επικοινωνίας, ακριβώς, και ναι, ναι, μπορείτε να ναι. δηλώσετε συμμετοχή βεβαίως. Κρίστη μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ Ευχαριστώ πάρα πολύ ευχαριστώ που ήσουν πάρα σήμερα πολύ. εδώ, έτσι, που έδωσες όλη αυτή την ενέργεια, τη θετική σου ενέργεια, που, και θα έλεγα και μια έτσι, αυτή, ανακούφιση, θα πω αυτό που είπε και η κόρη μου, έτσι, μια ανακούφιση Χάρη. σε όλα αυτά, ότι για πάντα, για όλα υπάρχουν λύσεις, έτσι, αυτό είναι, και όσο έτσι δουλεύουμε, εργαζόμαστε με τον εσωτερικό μας εαυτό, όλες οι απαντήσεις είναι ήδη μέσα μας. Οπότε ευχαριστώ και όλους εσάς που Εγώ ήσασταν σήμερα ευχαριστώ πάρα πολύ εδώ, για την να πρόσκληση. Είναι είστε όλοι τιμή μου. καλά. Και θα συνεχίσουμε και τον επόμενο μήνα. Μείνετε συντονισμένοι και με την ομάδα Ακβατικό Άλμα, που εκεί θα γίνονται όλες οι ενημερώσεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κρίστη μου, Καλό Εμείς, φιλάκια πολλά. βράδυ. Σας ευχαριστώ. αγαπώ πάρα Εμείς πολύ. Να είστε όλες ευχαριστούμε. Καλή καλά. διαδρομή σε όλους και σε Ευχαριστώ. Καλή όλες. συνέχεια. Ευχαριστούμε. Γεια Να σας. είστε καλά. Γεια σας. Γεια σας.